Γεια σου, καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να υπολογίσουμε το κόστος ενός ταξιδιού από μια πόλη σε άλλη. Γράφουμε στην αναζήτηση βρίσκω-απόσταση.gr. Πρόκειται για ένα site με το οποίο καμία σχέση δεν έχω, απλά με έχει βοηθήσει πολλές φορές. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να γράψουμε είτε μια πόλη είτε μια ακριβή διεύθυνση, οδό και αριθμό. Εγώ θα γράψω Αθήνα, ότι θέλω να πάω από την Αθήνα στα Ιωάννινα. Γράφουμε λοιπόν Αθήνα, εδώ Ιωάννινα και πριν προλάβω να πατήσω αναζήτηση, έχει βγει από κάτω, διαδρομή Αθήνα-Ιωάννινα. Μας λέει εδώ ότι η διαδρομή είναι 411 χιλιόμετρα και κάνουμε 4 ώρες. Καλά, αυτό μπορεί να αλλάξει, γιατί εδώ μπορούμε να επιλέξουμε με τι ακριβώς θα κινηθούμε, αυτοκίνητο, δίκυκλο, αυτοκινούμενο, λεωφορείο ή με κάποιο φορτηγό. Έχει διάφορα είδη φορτηγών. Εγώ θα επιλέξω ότι θα κινηθώ με αυτοκίνητο, αυτό που είχε από την αρχή. Εδώ δίπλα έχει ένα κουτάκι. Αν το επιλέξω αυτό, θα μου δείξει στο χάρτη, στη διαδρομή που θα κάνω, θα μου δείξει ακριβώς που βρίσκονται τα διόδια. Το βγάζω αυτό. Βλέπουμε από Αθήνα Ιωάννινα πόσο είναι τα διόδια. Είναι 43 ευρώ και 5 λεπτά. Και μας λέει μέσα σε παρένθεση ότι αυτό το ποσό μπορεί να είναι λιγότερο αν δεν πληρώσουμε με μετρητά, αλλά έχουμε κάνει κάποια άλλη συμφωνία για πληρωμή. Θα είναι 36 ευρώ και 5 λεπτά, φαντάζομαι και αυτή θα είναι η μικρότερη τιμή που μπορεί να έχει κανείς. Θα πάμε τώρα δεξιά που γράφει κατανάλωση καυσίμου και θα επιλέξουμε ποιο θα είναι το καυσιμό μας. Μπορεί να είναι βενζίνη, μπορεί να είναι υγραέριο, μπορεί να είναι πετρέλαιο. Αν βάλουμε το πετρέλαιο, αλλάζουν οι τιμές, αλλάζουν τα πάντα. Εγώ θα βάλω βενζίνη και εδώ βλέπουμε ότι η τιμή 1 λίτρο λέει 1,75. Και αυτό μπορούμε να το αλλάξουμε ανάλογα με το πόσο έχουμε αγοράσει τη βενζίνη. Έχει ένα συν και ένα πλην δίπλα, κουμπάκια, τα πατάμε και προσθέτουμε είτε αφαιρούμε στην τιμή ανάλογα με το πόσο έχουμε πάρει τη βενζίνη. Πάμε από κάτω που λέει πόσα λίτρα ξοδεύει το όχημά μας ανά 100 χιλιόμετρα. Αυτή τη στιγμή λέει 7,6. Αυτό μπορούμε να το αλλάξουμε, να ξέρουμε πόσο ξοδεύει το όχημά μας και εδώ να βάλουμε συν είτε πλην και θα αλλάξουν τα δεκαδικά στοιχεία. Δηλαδή αν πατήσω το συν γίνεται 7,7, 7,8, αν πατήσω το πλην ξαναγυρίζω. Ενώ εδώ ανεβαίνουν και κατεβαίνουν οι μονάδες. Γίνεται 8,6 και ξαναγυρίζω με το πλην. Μετά μας λέει ότι το κόστος του καυσίμου, αν τα πράγματα είναι έτσι όπως τα έχω αφήσει εγώ, θα είναι 54 και 32 ευρώ. Εάν ο επιβάτης είναι ένας, θα είναι το κόστος το συνολικό 97 και 37. Μετά μας λέει ότι μπορούμε να κάνουμε μια διαιρεσούλα και να χρεώσουμε και τους άλλους αυτό που τους αναλογεί. Όταν είναι βέβαια μια οικογένεια, το κόστος θα είναι αυτό που είπαμε, 97 και 37. Αυτά ισχύουν για τη διαδρομή 1. Αν πάμε δηλαδή από Πάτρα, υπάρχει και η διαδρομή 2, η οποία είναι από την πάνω πλευρά. Μπορούμε να μην περάσουμε από Πάτρα. Βλέπουμε ότι τώρα μας δείχνει κάτι άλλο χάρτης. Εδώ θα είναι περισσότερα τα χιλιόμετρα και περισσότερες οι ώρες που θα κάνουμε, αλλά το κόστος, αν το βάλουμε πάλι ότι οι επιβάτες είναι ένα, εδώ είναι το συνολικό κόστος, είναι 85 και 91. Ενώ στην προηγούμενη περίπτωση ήταν μεγαλύτερο, ήταν 97 και 37. Έχουμε βέβαια να κάνουμε περισσότερα χιλιόμετρα. Στην περίπτωση λοιπόν που έχουμε την πρώτη διαδρομή, μπορούμε να προσθέσουμε και ένα ενδιάμεσο σημείο, οπουδήποτε θέλουμε. Εγώ θα προσθέσω ότι θα πάμε και από Πάτρα. Αν πάμε από Πάτρα, θα μας δείξει περισσότερα χιλιόμετρα, περισσότερο χρόνο, αλλά και μεγαλύτερο κόστος. Το κόστος τώρα θα πάει στα 99 και 63 ευρώ. Βλέπετε εδώ το χάρτη που μας δείχνει πώς ακριβώς θα πάμε. Τώρα υπάρχει μόνο μία διαδρομή για να πάμε από Πάτρα, δεν υπάρχει δεύτερη. Θα δούμε εδώ ποιοι είναι ακριβώς οι σταθμοί διοδίων, πόσο θα πληρώσουμε στον καθένα. Πάμε και λίγο παρακάτω, όπου μας δείχνει πάλι τα χιλιόμετρα, πόσο θα είναι το κόστος της βενζίνης. Εδώ μας δίνει και κάποιες οδηγίες από κάτω πώς θα πάμε. Εντάξει, είναι αρκετά αναλυτικές. Πώς θα φτάσουμε στα Ιωάννινα και το τελευταίο πάνω στο χάρτη
Μπορούμε να κάνουμε κλικ πάνω σε ένα σημείο και τώρα την Πάτρα εγώ να την κάνω είτε αφετηρία, είτε προορισμός, είτε και να καθαρίσω όλο το χάρτη, είτε να προσθέσω και κάποιο άλλο. Αν κάνω αφετηρία την Πάτρα, μας δείχνει στο χάρτη ότι ξεκινάμε από την Πάτρα και φτάνουμε στα Ιωάννινα. Μας λέει και πόσα χιλιόμετρα είναι, πόσες ώρες θα κάνουμε. Αυτό ήταν για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε μου ένα like. Αν θέλετε, κάντε εγγραφή στο λογαριασμό μου. Θα τα πούμε σύντομα. Εάν έχετε κάποια απορία, γράψτε μου ένα σχόλιο. Γεια!